με τη φορολογία του Έλληνα πολίτη. Και αν τα χρήματα αυτά πήγαιναν στους αυτοκινητοδρόμους, θέλω να σας πω ότι με το υπάρχον νομικό καθεστώς μπορεί το Ταμείο Εθνικής Οδοποιίας να δανειστεί αυτά τα χρήματα που θα πάρει ο ιδιώτης, με εγγύηση του Ταμείου Εθνικής Οδοποιίας ή του Δημοσίου, δηλαδή του Υπουργείου Οικονομικών. Δηλαδή τα διόδια είναι εγγύηση. Πολλές φορές έχει προσφύγει το ελληνικό δημόσιο με εγγύηση στα διόδια και έχει συνάψει κάποιο δάνειο. Ο δρόμος Κόρινθος-Τρίπολη είναι με 2 δισεκατομμύρια από το παρακαταθήκων και δανείων το 1987, αν δεν απατώμε. Κατασκευάστηκε ο δρόμος Κόρινθος-Τρίπολη, η σύραγγα, έμειναν χρήματα, τα πήγαν στην κακιά σκάλα. Σήμερα έχουμε φτάσει στο σημείο να λέμε ότι κοντεύουμε να αποπληρώσουμε το δάνειο. Γιατί το Ταμείο Εθνικής Οδοποιίας να μην δανειστεί τα 2-3 εκατομμύρια που χρειάζονται να κατασκευαστούν όλα τα εθνικά δίκτυα και να καταβάλει το Ταμείο Εθνικής Οδοποιίας τους στόχους. Το ανάλογο ποσό που αντιστοιχεί για το χωριστικές δόσεις. Έχετε προχωρήσει λίγο μπροστά. Δηλαδή μου λέτε τώρα ότι θα έπρεπε ακόμα και με το επιχείρημα της ταχύτερης κατασκευής ή συμπλήρωσης του εθνικού άξονα με τα οδικά δίκτυα που απαιτούνται. Ναι, για να πάμε, δεν είναι μόνο η περιοχή μας, είναι διάφορες. Ναι, είναι η Ιόνιος Οδός. Μου βάζετε και τη λύση που έχουν οι εργαζόμενοι, δηλαδή τη δανειοδότηση, για να καλυφθούν όλα αυτά τα έργα και με το δεδομένο ότι θα υπάρχουν τα έσοδα του Ταμείου Εθνικής Οδοποιίας από τα διόδια και τις άλλες δραστηριότητες. Και τονίζετε και ιδιαίτερα τις οικονομικές δυνατότητες και τις δυνατότητες που προκύπτουν από τις πηγές που έχει το Ταμείο Εθνικής Οδοποιίας. Άρα λέτε ξεκάθαρα ότι δεν υπήρχε λόγος, ακόμα και με το επιχείρημα της κατασκευής των νέων οδικών αξώνων, των εθνικών αξώνων, της ΠΑΘΕ και άλλων δρόμων, να μετατραπούν σε ανώνυμες εταιρείες και να αλλάξει η σχέση τους. Να πάμε να δούμε τώρα όμως... Να πω κάτι. Ναι. Το Ταμείο Εθνικής Οδοποιίας, καμία διοίκηση από αυτές που γνώρισα εγώ, δεν προχώρησε στη σύσταση ενός οργανισμού. Λειτουργούμε με έναν οργανισμό του 1972, με έναν αναχρονιστικό οργανισμό που δεν καλύπτει τις σημερινές ανάγκες. Οι ανάγκες αυξήθηκαν από το 1972 που συντάχθηκε αυτός ο οργανισμός. Είναι ένα βασιλικό διάταγμα 217, 14 Τετάρτου. Λειτουργείται δηλαδή με εκείνα τα γραφειοκρατικά πρότυπα. Με αυτό το οργανόγραμμα. Ναι. Από το 1972. Και έχουμε πάει 2001. Άρα φταίνει εργαζόμενοι. Υπάρχει και μια αναχρονιστική σχέση στον τρόπο που επιβάλλεται η διοίκηση, η άσκηση της διοίκησης από την πολιτική ηγεσία προς εσάς τους εργαζόμενους. Αλλά... Ποια είναι τα κενά λοιπόν που υπάρχουν από τη στιγμή που ισχύει εκείνη η παλιά διαδικασία? Μου μιλάτε για το οικονομικό, αλλά προφανώς θα υπάρχουν και κάποιες λειτουργίες. Δυσλειτουργίες. Ναι, οι οποίες έχουν μετατραπεί σε δυσλειτουργίες. Δηλαδή εμφάνισαν προβλήματα, γιατί δεν εξυγχρονίστηκε αυτό το πλαίσιο το θεσμικό για να δραστηριοποιήσετε κι εσείς θετικά. Πού εντοπίζετε τα κενά εσείς? Στη διοίκηση. Δηλαδή? Καμία πολιτική ηγεσία του ΠΕΧΟΔΕ, καμία διοίκηση του Ταμείου Εθνικής Οδοποιίας. Ξέρετε, η διοίκηση είναι διορισμένη από τον Υπουργό του ΠΕΧΟΔΕ. Την ευθύνη την έχει η πολιτική ηγεσία του ΠΕΧΟΔΕ. Αυτό εντάσσεται, οι επιλογές δηλαδή. Οι επιλογές αυτές, ότι λειτουργούν τα διόδια με οργανόγραμμα του 1972, επιχείρησαν αρκετές φορές να συντάξουν ένα οργανόγραμμα, αλλά καμία διοίκηση δεν έφτασε μέχρι το τέλος. Δαπανήθηκαν χρήματα σε κάποιους εργολάβους να συντάξουν έναν οργανισμό. Οργανισμό δεν είδαμε ποτέ. Δεν μας κάλεσαν ποτέ να καταθέσουμε τις απόψεις μας και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Επιμένω, ποιο είναι το αρνητικό, ας πούμε, στις επιλογές αυτές? Ποιο είναι, έτσι? Λοιπόν, άνοιξαν κάποιους σταθμούς. Στο οργανόγραμμα αυτό δεν συμπεριλαμβάνονται. Ούτε δικαιολογείται το προσωπικό για να λειτουργήσει. Είναι Στάνη, το Σπαθοβούνι, οι Αφίδνες, τα Μάλγαρα, τα Ινόφυτα. Δεν προβλέπεται στον κανονισμό αυτόν. Και πώς ξεπεράστηκε ο κανονισμός? Με υπουργική απόφαση δημιουργήθηκαν οι νέοι σταθμοί. Και καλά έγινε, αφόσον έγιναν νέοι αυτοκινητόδρομοι, καλά έκαναν και τοποθέτησαν διόδια.
Το ερώτημα είναι τώρα. Το προσωπικό. Με τι προσωπικό θα στελεχώσεις αυτές τις μονάδες, τους σταθμούς διοδίων, αφόσον δεν προβλέπεται από τον κανονισμό. Δεν έπρεπε η πολιτική ηγεσία του ΕΠΕΧΟΔΕ να συντάξει έναν καινούριο οργανισμό. Δεν το έπραξε. Σήμερα τα διόδια της Νεστάνης λειτουργούν με ορομίστιο προσωπικό. Διαχειρίζεται δημόσιο χρήμα παράνομα εποχιακοί υπάλληλοι. Ξέρετε ότι λέει ο υπαλληλικός κώδικας ότι χρήματα του δημοσίου διαχειρίζεται μόνιμο προσωπικό. Στα διόδια από το 1990 διαχειρίζεται δημόσιο χρήμα η ορομίστη. Και εννοείται ότι οι ορομίστοι δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους. Δεν είπα αυτό. Τι εννοεί? Απογορεύεται από τον νόμο δημόσιο χρήμα να διαχειρίζονται οι ορομίστοι. Εμείς λέμε να μονιμοποιηθούν ή να καλυφθούν οι ανάγκες που έχουν σταθμοί με μόνιμο προσωπικό. Για πέστε μου κάτι τώρα, για τη διαχείριση των χρημάτων. Ποια είναι η διαδικασία που ακολουθείτε? Δηλαδή, πριν πάμε στο σύστημα το καινούριο, να δούμε, γιατί ουσιαστικά η εμπειρία έχει ένα μεγάλο άξονα αναφοράς σε αυτό το παλιό σύστημα που υπήρχε. Να τελειώσουμε με τους καινούριους σταθμούς. Άνοιξαν κάποιοι σταθμοί. Νεστάνη, Σπαθοβούνι, Αφίδνες, επιμένω σε αυτό το τομέα. Δεν τόλμησε καμία ηγεσία, καμία πολιτική ηγεσία του ΕΠΕΧΟΔΕ να συντάξει έναν οργανισμό. Με αποτέλεσμα να διαχειρίζονται λεφτά του δημοσίου ορομίστη. Όλοι οι ορομίστοι είναι πολύ καλά παιδιά. Είναι πολύ καλοί συνάδελφοι. Επιμένουμε κατά επανάληψη, με παρεμβάσεις δικές μας στην πολιτική ηγεσία αλλά και στο Υπουργείο Προεδρίας, να μονιμοποιηθούν αυτοί οι άνθρωποι. Δεν, παρόλο που δικαιώθηκαν από τα δικαστήρια, δεν μονιμοποιήθηκαν. Είναι παράλογο να διαχειρίζονται δημόσιο χρήμα ορομίστη 3 μηνών, 4 μηνών, 5 μηνών. Σήμερα με μια δικαστική απόφαση, αυτοί οι άνθρωποι των 4 μηνών, των 6 μηνών, των 8 μηνών δουλεύουν επί 9 χρόνια έως τελεσιδικήσεως της αποφάσεως και τους πετάνε στο δρόμο. Δεν συμπεριλαμβάνεται πουθενά στο νομοσχέδιο της ανωνύμου εταιρείας ότι αυτοί οι άνθρωποι θα μείνουν στην ανώνυμη εταιρεία, δεν θα χάσουν το μεροκάματο, δεν θα χάσουν το ψωμί των παιδιών τους. Ωραία. Επειδή επιμείνατε στο θέμα των ορομιστίων, το λέμε έτσι με μια κατηγοριοποίηση, πού είχαν εντοπιστεί κενά στη διαχείριση των χρημάτων, τι δεν λειτουργήσε καλά δηλαδή? Δεν υπήρχε προσωπικό να εισπράξουμε τα χρήματα. Το ξέρετε, στις Αφίδνες, λόγω έλλειψης προσωπικού αφήνουμε τα αυτοκίνητα και φεύγουν. Πώς συμβαίνει αυτό? Δηλαδή υπάρχει, ας πούμε, ένα 8ωρο που δεν καλύπτεται με προσωπικό και άρα τα αυτοκίνητα. Βεβαίως. Και πώς δουλεύει εκεί? Δηλαδή δουλεύει ένα 8ωρο, φεύγουν και τελείωσαν. Χάνουμε τα χρήματα. Χάνονται τα χρήματα. Και μιλάμε για την Παρασκευή από Ελευσίνα που αφήνουμε τα αυτοκίνητα, χάνουμε κάποια εκατομμύρια. Κάποιες Παρασκευές, άμα τις αθροίσεις τι πράττει μια Παρασκευή, εδώ στην απεργία θα χάσουμε στα διόδια του Ρίου με την απεργία γύρω στα 4 εκατομμύρια ημερησίως. 4-4-16 εκατομμύρια. Φανταστείτε ότι σε όλη την Ελλάδα 14 σταθμοί, όταν απεργήσουμε ή όταν τα χρήματα δεν εισπράττονται, τι απώλεια εισόδων έχουμε. Και έχουμε αυτή την απώλεια εισόδων λόγω έλλειψης προσωπικού. Και φωνάζουμε από το 1990 που δημιουργήθηκε το πρόβλημα, όταν άνοιξαν τους σταθμούς των Αθηνών, ένας μετοπικός σταθμός έξω από την Αθήνα, που θέλει γύρω στα 60 άτομα, γιατί εκεί θέλει 8 θηρίδες στη μία κατεύθυνση και 8 στην απέναντι, γιατί έχει μεγάλη κίνηση, για να εισπραχτούν τα χρήματα. Παρ' όλα τα αυτά, δεν υπήρχε οργανισμός. Πρώτη ρίχτε θέσεις εργασίας. Αλλά θα με πάρει εμένα από την Πάτρα, να πάω να καλύψω οργανική θέση, δηλαδή να με κάνει προϊστάμενο, να είμαι προϊστάμενος στους ορομιστίους και να μπορέσω να διαφυλάξω τα χρήματα του ελληνικού δημοσίου. Δεν γίνονται αυτά. Δηλαδή, αξισπιτώσει εμένα. Η διαχείριση των χρημάτων. Καταλαβαίνω αυτό που μου λέτε. Νομίζω ότι στο παρελθόν έχετε αναγκαστεί να φύγετε και από την Πάτρα. Πήγα στην Τρίπολη. Ναι. Η διαχείριση των χρημάτων τώρα, όταν λέμε ότι είναι ο προϊστάμενος με τους ορομιστίους και τα κενά που εντοπίζονται αφορούν μόνο τα 8 ώρα που ίσως δεν καλύπτονται με προσωπικό, ή τι άλλα προβλήματα προκύπτουν? Είναι μόνο αυτό δηλαδή στη διαχείριση των χρημάτων? Στη διαχείριση των χρημάτων, ναι, η έλλειψη προσωπικού. Η έλλειψη προσωπικού και η αυτοματοποίηση που επιμένουμε από το 1979, οι παλαιότεροι συνάδελφοι. Άρα δεν πάμε στη διαχείριση των χρημάτων, αλλά στην απώλεια εσόδων. Απώλεια εσόδων, γιατί δεν έχουμε προσωπικό να εισπράξουμε τα χρήματα. Δεν συμβαίνει τίποτε άλλο. Απλώς δεν έχουμε προσωπικό να τον βάλουμε στη θηρίδα, να ανοίξουμε θηρίδα, να μην γίνουν μποτιλιαρίσματα στους σταθμούς. Και υποφέρει ο φίλος ο Χρήστος οδηγός που θέλει να φύγει το καλοκαίρι την Παρασκευή να πάει να κάνει τον μπάνιο του ή να πάει να γιορτάσει τα Χριστούγεννα ή το Πάσχα ή οποιαδήποτε γιορτή.
Ναι. Και βλέπουμε 4 υπαλλήλους στα διόδια της Ελευσίνας να υπάρχει μια ουρά των 1,5 χιλιόμετρων. Αυτά τα πράγματα είναι σωστά πράγματα. Είναι απαράδεκτη κατάσταση. Και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Λοιπόν, και λέμε, μονιμοποιήστε αυτούς που είναι τώρα τα 183 άτομα με την παράταση του δικαστηρίου. Όχι. Δεν τους συμπεριλαμβάνουν ούτε στην ανώνυμη εταιρεία. Ναι. Δηλαδή, όπως λέει ότι εμείς οι μόνιμοι θα μεταφερθούμε στην ανώνυμη εταιρεία, ναι, χωρίς να διασφαλίζεται τίποτε και θα το αναλύσω στη συνέχεια. Έτσι και αυτοί οι άνθρωποι δεν κατοχυρώνουν τίποτα. Εάν η ανώνυμη εταιρεία προκηρύξει θέσεις, εάν έχουν τα προσόντα, γιατί η ανώνυμη εταιρεία τώρα με την αυτοματοποίηση που γίνεται θα βάλει όρους. Θα βάλει να είναι τεχνικό προσωπικό, να γνωρίζουν κομπιούτερ, να γνωρίζουν άριστα κομπιούτερ και αγγλικά. Ερώτηση. Αφού τίθενται αυτές τις προϋποθέσεις για χρήση ηλεκτρονικών υπολογιστών και βέβαια να γνωρίζει κάποιος και μια ξένη γλώσσα, νομίζω ότι είναι απαραίτητη. Τα αγγλικά είναι απαραίτητα. Μήπως αυτό θα μπορούσε να γίνει με κάποια προγράμματα συμπληρωματικής κατάρτισης του προσωπικού και αυτά τα προγράμματα προφανώς μπορεί να στήχιζαν και λιγότερο. Ή απλά πάμε σε κάτι καινούριο, δηλαδή τελειώνουν οι παλιοί υπάλληλοι τις συμβάσεις τους, ξεγοφεύγουν με σύνταξη και ό,τι παίρνουμε από εδώ και πέρα θα πρέπει να έχει τα προσόντα. Τα προσόντα είναι το θέμα ή η κατάρτιση των εργαζομένων. Εμείς οι συνδικαλιστές αλλά και όλοι οι συνάδελφοι έχουμε ζητήσει κατά επανάληψη να γίνει εκπαίδευση του προσωπικού. Χρειάζεται. Χρειάζεται, απαιτείται, επιβάλλεται. Ότι όταν εγώ το 1980 προσλήφθηκα με τα πολιτήριο του Λυκείου, σήμερα που η τεχνολογία προχώρησε δεν μπορώ να έχω τις γνώσεις. Εάν με εκπαιδεύσουν δεν θα τις αποκτήσω. Δεν θα προσφέρω περισσότερο στο δημόσιο. Δεν θα προστατεύσω καλύτερα την περιουσία του ελληνικού δημοσίου. Δεν θα είμαι πιο άνετος στις κινήσεις μου. Δηλαδή με τον πολίτη δεν θα του δώσω λύση. Δεν έγινε ποτέ καμία εκπαίδευση. Μόνο με τον νόμο του Πεπονί τώρα προσλήφθηκαν κάποιοι συνάδελφοι οι οποίοι είναι καθηγητές και υπάρχει κάπως ανεβασμένο το επίπεδο. Ανεβασμένο το επίπεδο και βλέπουμε τέλος πάντων ότι η αξιοποίηση των οικονομικών πόρων είναι ένα κυρίαρχο χαρακτηριστικό. Βεβαίως, εντοπίσατε και μέχρι αυτή τη στιγμή που συζητάμε τα κενά από τον οργανισμό που έχετε εσείς λειτουργίας. Να δούμε όμως και πού θα μπορούσε να βελτιωθεί, δηλαδή στις επιλογές προσώπων. Μιλήσαμε για την συμπληρωματική κατάρτιση του προσωπικού, ίσως για κάποια σεμινάρια που πρέπει να γίνουν και όλα αυτά. Τι άλλο πρέπει να αλλάξει, πού πάσχει δηλαδή το Ταμείο Εθνικής Οδοποιίας μέχρι τα σήμερα, πέρα από αυτούς τους δύο άξονες, έτσι, το προσωπικό και τις πηγές των εσόδων. Η εισπράξη των πηγών εσόδων, τα μισθώματα από τις πηγές εσόδων. Ναι. Αυτή τη στιγμή εισπράττουμε μόνο τα διόδια όταν θα περάσει το αυτοκίνητο. Έτσι. Ναι. Από την περιουσία του δημοσίου η νομοθεσία είναι πλήρες. Έχουμε τέτοια νομοθεσία από το 1970 με το βασιλικό διάταγμα 46-50 και με το προεδρικό διάταγμα 143 του 99 όπου κατοχυρώνεται η περιουσία του δημοσίου πλήρως. Αλλά καμία διοίκηση, και το λέω ρητά, ότι καμία διοίκηση μέχρι σήμερα δεν έσκεψε σε αυτή την κατάσταση, δηλαδή να εισπραχτούν, να διασφαλιστούν τα έσοδα και να τοποθετηθούν σωστά. Δηλαδή, εάν τα λεφτά των διοδίων του Ρίου και από τις κυκλοφοριακές συνδέσεις το εθνικό δίκτυο Πατρών Κορίνθου, δηλαδή τα χρήματα του σταθμού διοδίων στην Κόρινθο και του Ρίου αλλά και κυκλοφοριακές συνδέσεις, σήμερα το εθνικό δίκτυο θα είχε τελειώσει. Από τα χρήματα που εισπράττουμε, από τα διόδια, να το πω απλά, του Ρίου και του Ζεβολατιού, σε 17 χρόνια με ένα δάνειο των 193 δισεκατομμυρίων θα μπορεί να κατασκευαστεί και να μην γίνει καμία αύξηση, να μην επιβαρυνθεί ο φίλος χρήστης οδηγός ούτε μία δραχμή. Εμείς οι εργαζόμενοι λέμε ότι αυτά τα χρήματα μπορούμε να σας διασφαλίσουμε. Δεν μας ακούει κανένας. Δεν πρέπει να παραμείνει ο δημόσιος χαρακτήρας του Ταμείου Εθνικής Οδοποιίας, δηλαδή να έχουμε κοινωνικό χαρακτήρα. Δημόσιο κοινωνικό χαρακτήρα. Πάντως μιλάμε για έσοδα της τάξης των 70 δισεκατομμυρίων. 70 δισεκατομμυρίων σήμερα μόνο από τα διόδια. Ναι. Ετησίως, έτσι. Ετησίως. Σε όλη την Ελλάδα. Σε όλη την Ελλάδα. Αν αυτά τα χρήματα τα δίναμε τοκοχρονικές δόσεις και παίρναμε 2 δισεκατομμύρια, σε πόσα χρόνια ξοφλάγαμε αυτό το δάνειο και παραμένανε με κοινωνικό χαρακτήρα προς όφελος των χρηστών οδηγών, δηλαδή να μπορεί να πάει στην Αθήνα. Άμα δεν μπορέσει να πάει στην Αθήνα, τι να το κάνω εγώ.
να θέλει 10.000 διόδια και 7.000 βενζίνα. Δεν θα είναι ασύμφορη η κατάσταση.